Hey guys! Σήμερα θα κάνω ένα διαφορετικό βίντεο. Είναι και αυτό ένα από τα ωραία μου τρίκ, αλλά είναι λίγο επικίνδυνο. Κρατάω εδώ πέρα ένα δεκάρικο όπως βλέπετε και ένα στυλό. Ένα καθημερινό στυλό που γράφουμε σπίτι, σχολείο κτλ. Ξέρετε, όσοι πάτε γυμνάσιο που γράφετε με στυλό. Και anyway, έχω εδώ το δεκάρικο και θα προσπαθήσω να το τρυπήσω και να βγει από την πάνω μεριά και μετά να το αφαιρέσω χωρίς να υπάρχει καμία τρύπα. Έτσι. Λοιπόν. Και ήδη το έχω τρυπήσει. Βλέπετε εδώ πέρα. Ορίστε και από κοντά. Θα προτιμούσα να μην το κάνετε, γιατί μπορείτε να σκίσετε πολλά λεφτά έτσι. Εντάξει, αυτό τώρα είναι δεκάρικο, χατζηλίκι από τη γιαγιά, να είναι καλά. Τέλος πάντων. Τώρα προσπαθήσω να το αφαιρέσω χωρίς να έχει καμία τρύπα. Το δεκάρικο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, θα το δώσω και στην αδερφή μου να το ελέγξει. Ορίστε. Έχει τίποτα? Όχι, το βλέπω μια χαρά καθαρά. Τίποτα. Ωραία. Δεν έχει. Ο στυλός, έχει τίποτα ο στυλός? Όχι, όπως βλέπω κανονικός, σαν τους άλλους. Τίποτα. Ορίστε εδώ πέρα. Έπεσε και το καπάκι από πίσω. Τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, αφού ήθελα να σας δείξω για σήμερα, το σημερινό βίντεο ήταν αυτό. Κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί με βοηθάει να βγάζω και άλλα βίντεο. Επίσης θέλω κάτω στα comments να μου γράψετε τι βίντεο θέλετε να κάνω. Θέλετε να συνεχίσω να κάνω τρίκ, κόλπα και τέτοια μαγικά άλλα. Θέλετε να κάνω σε PlayStation παιχνίδια, όπως με το φίλο μου τον Γιώργο που είχαμε κάνει Gran Turismo Part 1 και Part 2. Και άλλα πολλά παιχνίδια που θέλω να παίξω. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς τι θα προτιμούσατε να κάνω. Αυτά ήθελα να σας πω. Αντίο σας.